Έχουμε έρθει από τη Λευκάδα για να διαμαρτυρηθούμε μαζί με τους συναδέλφους μας. Δουλεύουμε εδώ και 8 χρόνια σχεδόν σε αυτά τα προγράμματα, με συνεχόμενες συμβάσεις. Μένουμε απλήρωτοι πάρα πολλά μεγάλα χρονικά διαστήματα. 2 με 3 φορές το χρόνο πάντα πληρωνόμαστε. Και το πρόβλημά μας αυτή τη στιγμή είναι ότι 31 δωδεκάτου λίγουν οι συμβάσεις μας και δεν υπάρχει καμία μέρημνα για το τι θα γίνει μετά με αυτά τα προγράμματα, με αυτούς τους ανθρώπους που εξυπηρετούμε, με εμάς τους ίδιους. Συνάντηση με τον Περιφερειάρχη θέλουμε να διαμαρτυρηθούμε για την κατάσταση αυτή που επικρατεί, γιατί το μέλλον μας είναι αβέβαιο. Ζητάμε μόνιμη σταθερή χρηματοδότηση, δημόσιου χαρακτήρα πάντα, έτσι, και ζητάμε νομοθετική ρύθμιση, ειδικά για τους εργαζόμενους στις προνοιακές δομές. Ειδικά για τους οργανωμένους προνοιακές. Γιατί είναι η μόνη υπηρεσία η οποία έχει προσληφθεί μέσω ΑΣΕΠΗ εργαζόμενοι, καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες, έτσι. Και άρα δικαιούνται εκ των πραγμάτων να ενταχθούν. Το εργατικό κέντρο Κερκυρά συμπαρίσταται στον αγώνα που κάνουν οι εργαζόμενοι στο Βοήθεια στο Σπίτι. Εμείς θα στηρίξουμε τα αιτήματά τους και για να έρθουν οι επόμενες χρηματοδοτήσεις και για να γίνουν αορίστου χρόνου, διότι καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες στους Δήμους και για άμεση εξόφληση όλων των εδουλευμένων αποδοχών που τους οφείλονται μέχρι σήμερα. Για μένα τους ξενοδοχείου υπαλλήλους το τόνισα. Μίλησα και με τον ίδιο τον κύριο Κουτρουμάνη και με διαβεβαίωσε ότι μέχρι τις 15 του μήνα θα έχει καταθέσει στη Βουλή το νομοθέτημα, το οποίο θα επιλαμβάνεται το θέμα της ασφαλιστικής τους κάλυψης, που το θέλουν να έχουν μια συνέχεια για να μπορούν να μπαίνουν στον ΟΑΕΔ, και το βάζει στα πλαίσια μιας γενικότερης αντιμετώπισης των εργαζομένων που έχουν απολυθεί από υπηρεσίες όπως αυτή τώρα η ξενοδοχειοπάλη της Κέρκυρας. Για τη βοήθεια στο σπίτι θα κάνουμε μια κουβέντα εδώ πέρα τώρα, ήρθε εδώ η Επιτροπή τους. Νομίζω ότι είμαστε σε ένα σχετικά καλό σημείο. Έχουν δίκιο να θέλουν τις πληρωμές. Απλά να διευκρινίσω ότι δεν πληρώνει η περιφέρεια εκείνους. Η περιφέρεια δίνει στους Δήμους που έχουν δώσει δικαιολογητικά για τις δομές. Και όσοι έχουν δώσει δικαιολογητικά για τις δομές σωστά, θα πληρωθούν. Και θα διευκρινίσω μετά στη συζήτηση.